Γεια σας, το όνομά μου είναι Κώστας Γιαννακίδης και είμαι ο άνθρωπος που αυτή τη στιγμή τρέχει κατά βάση το site protagon.gr ως κεντρικός διαχειριστής. Είμαι ένας εκ των μετόχων του Protagon, γιατί το Protagon, αν μη τι άλλο, είναι ίσως το πρώτο μέσο ενημέρωσης, το οποίο αρθρώνεται και στηρίζεται επιχειρηματικά από τους ίδιους τους δημοσιογράφους. Στο Protagon είμαστε 23 μέτοχοι, οι οποίοι έχουμε αποφασίσει, ο καθένας για το δικό του φυσικά λόγο, να ακολουθήσουμε το ρεύμα της νέας τεχνολογίας, προσπαθώντας να αξιοποιήσουμε τις ευκαιρίες. Είναι φυσικά ένα καινούργιο τοπίο, ακόμα και για όλους εμάς που εργαζόμαστε σε αυτό. Είναι ένα τοπίο το οποίο έχει αλλάξει καθοριστικά το ρόλο της δημοσιογραφίας. Αυτό έχει και θετικά και αρνητικά στοιχεία. Να σας πω ποιο είναι το θετικό. Το θετικό είναι ότι μπορούν οι δημοσιογράφοι πλέον να έχουν τα δικά τους μέσα, να κάνουν περισσότερα πράγματα, να δικτυωθούν με περισσότερους ανθρώπους και να έρθουν σε πιο στενή επαφή με το κοινό τους. Από την άλλη όμως, η ίδια εξέλιξη σε μεγάλο βαθμό, και το βλέπουμε πολύ συχνά αυτό, ξεπερνάει την ίδια τη δημοσιογραφία. Βλέπουμε ότι τα νέα μέσα έχουν δώσει πλέον τη δυνατότητα στους ανθρώπους να μπορούν να δημιουργούν και τα δικά τους μέσα ενημέρωσης. Επίσης, η έννοια της είδησης πια έχει διαφοροποιηθεί. Βλέπουμε πια παντού ειδήσεις. Οι ειδήσεις υπάρχουν παντού, απόψεις έχουν πια όλοι. Συνεπώς, είναι κάπως δύσκολο για τον δημοσιογράφο να επαναπροσδιορίσει το ρόλο του. Τα νέα μέσα θέτουν νέες απαιτήσεις στη δημοσιογραφία. Δεν αρκεί πια να μεταφέρεις την είδηση ή μία άποψη, αρκεί πρέπει πια να έχεις να πεις κάτι ξεχωριστό ή να δώσεις μία άποψη η οποία πραγματικά θα συζητηθεί και θα δημιουργήσει νέα δεδομένα. Επίσης, τα νέα μέσα στη δημοσιογραφία καταργούν και κάτι που εμείς οι παλαιότεροι δημοσιογράφοι είχαμε απολαύσει, το ωράριο. Είσαι συνεχώς online, πρέπει να είσαι συνεχώς με έναν υπολογιστή στην αγκαλιά σου για να μπορείς να καλύπτεις αυτές τις ανάγκες. Βλέπω ότι υπάρχει ένα θέμα για το πώς αξιολογείται η διαδικτυακή ενημέρωση στην Ελλάδα. Νομίζω, όπως συμβαίνει με τα πάντα στην Ελλάδα, έχουμε και υπερβολές, αλλά και την εφαρμογή του μέτρου της ποιότητας. Έχουμε ξαφνικά δηλαδή πάρα πολλά site τα οποία δίνουν ενημέρωση, όμως πραγματικά δεν ξέρω σε ποιον απευθύνονται και ποιος μπορεί να καταναλώσει και γιατί να καταναλώσει τόση ενημέρωση. Έχουμε επίσης κάποια site με άποψη, αλλά φυσικά έχουμε και πάρα πολλά site τα οποία έχουν μεταφέρει τα χειρότερα του παραδοσιακού τύπου στο δίκτυο. Έχουμε ακόμη εκβιασμούς, κίτρινα δημοσιεύματα, λάσπη και το ίδιο το δίκτυο και η νέα τεχνολογία να χρησιμοποιείται για την προώθηση δολίων συμφερόντων, επιχειρηματικών, δημοσιογραφικών και μη. Στους δημοσιογράφους που θα ήθελαν να ασχοληθούν με αυτό το μέσο, έχω να τους προτείνω το απλό, να το κάνουν οπωσδήποτε, διότι είναι μονόδρομος, είναι πια ο μοναδικός δρόμος προς την επαγγελματική επιβίωση. Το δίκτυο χορηγεί πια όλα τα προϊόντα και τα τεχνολογικά εργαλεία που επιτρέπουν στους δημοσιογράφους να δημιουργήσουν ένα περιβάλλον μέσων ενημέρωσης, το οποίο θα είναι ανεξάρτητο από τις παραδοσιακές επιχειρηματικές δομές. Αν έχεις μία ιδέα με καινοτομία, αν έχεις καλούς συνεργάτες, καλή αισθητική και καλή διαίσθηση για αυτό που θέλουν οι άνθρωποι, τότε έχεις και την ευκαιρία να δημιουργήσεις μία πετυχημένη επιχειρηματική ιστορία στο δίκτυο. Και το Protagon νομίζω ότι είναι ένα παράδειγμα γι' αυτό, ένα πρότυπο. Από την άλλη, δεν πιστεύω πια ότι είναι τόσο απαιτητικά τα πράγματα όσον αφορά την κατάρτιση, διότι και τα εργαλεία έχουν πια εκλαϊκευτεί, έχουν γίνει πιο φιλικά στη χρήση, αλλά και πλέον είναι θέμα τεχνολογικού αναλφαβητισμού το να μην ξέρεις να χειριστείς έναν υπολογιστή ή ένα πρόγραμμα επεξεργασίας κειμένου και εικόνας.
Νομίζω λοιπόν, συνοψίζοντας, ότι η νέα εποχή, αν και είναι σκληρή και πιο ανταγωνιστική για τα μέσα ενημέρωσης, για την Ελλάδα είναι τραγική, γιατί μπορεί η δημοσιογραφία να είναι το καλύτερο επάγγελμα του κόσμου, αλλά στην Ελλάδα γίνεται στη χειρότερη χώρα του κόσμου για αυτό το επάγγελμα. Μπορεί λοιπόν να συμβαίνουν όλα αυτά, αλλά νομίζω ότι οι ευκαιρίες για τους δημοσιογράφους που θέλουν να δώσουν ερευνητική δημοσιογραφία, ολοκληρωμένη άποψη, καλή αισθητική, χιούμορ και ωραίες προτάσεις προς τον κόσμο, και φυσικά δεν φοβούνται να εκτεθούν, είναι πάντα μια ανοιχτή προοπτική που είμαστε υποχρεωμένοι να ακολουθήσουμε.